Transformers Studio Series 13 Megatron από την Hasbro και την Takara Tomy. Μια φιγούρα ηλικίας από 8 χρονών και πάνω. Αυτός εδώ ο Megatron είναι βασισμένος στην ταινία Revenge of the Fallen. Εδώ πέρα τον βλέπουμε μέσα στο κουτί. Μια πολύ ωραία φωτογραφία του Megatron εδώ πέρα στη ρομπότ μορφή του. Το ίδιο και στα πλάγια του κουτιού. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Megatron και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Megatron έρχεται με ένα χάρτινο background. Αυτό εδώ το σκηνικό είναι από την μάχη στο δάσος που είχε μαλώσει με τον Optimus Prime. Εδώ στα πλάγια βλέπουμε γράφει Studio Series 13 και στην άλλη πλευρά γράφει Transformers και έχει ένα Autobot σύμβολο. Επίσης ο Megatron έρχεται με δύο οδηγίες. Η μία είναι στην κινέζικη γλώσσα και η άλλη είναι στα αγγλικά. Και θα δούμε εδώ πέρα τη μεταμόρφωσή του. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά των οδηγιών. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Megatron στην Cybertroniaική tank μορφή του. Όπως είπα και πριν, αυτός ο Megatron είναι βασισμένος στην ταινία Revenge of the Fallen. Έτσι ακριβώς ήταν και στην ταινία. Πιστεύω κάνανε καλή δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Έχει κάποιες χρυσές λεπτομέρειες εδώ μπροστά και εδώ πέρα. Πολύ όμορφες σκαλιστές λεπτομέρειες σε όλο το σημείο της φιγούρας. Έχει ανθρακή χρώμα εδώ πέρα πίσω. Το κανόνι κινείται μόνο προς τα κάτω λόγω της μεταμόρφωσης. Έχει και αυτά εδώ τα δύο τα κανόνια, τα οποία μπορούμε να τα σηκώσουμε έτσι προς τα πάνω. Δεν θυμάμαι αυτά να τα είχε στην ταινία, αλλά εντάξει, μικρό το κακό τώρα αυτό. Εδώ πέρα μπροστά θα δείτε και το πρόσωπό του. Έτσι ακριβώς ήταν και στην ταινία. Έχει 4 ροδάκια. Βέβαια εδώ σε μένα στο τραπέζι μου δεν κυλάει καλά επειδή είναι πολύ λίο, αλλά σε νορμάλ επιφάνειες κυλάει μια χαρά. Και αυτή είναι η πίσω πλευρά του tank. Βλέπετε φαίνονται εδώ πέρα τα χέρια, αλλά εντάξει δεν φαίνεται και πολύ άσχημα. Εδώ είναι και οι προωθητήρες του. Ωραίος είναι. Πάμε τώρα να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Revenge of the Fallen Sideways. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark of the Moon Ratchet. Και τέλος, εδώ θα το δούμε δίπλα στον Dark Energon Edition Megatron. Αυτή είναι η Leader Class έκδοση. Έχουν κάποιες ομοιότητες, αλλά όπως βλέπετε η διαφορά είναι τεράστια. Σίγουρα προτιμώ αυτόνα, αλλά εντάξει, και αυτός πάντως δεν είναι άσχημος. Δείτε και πως φαίνονται με τις μπροστινές πλευρές τους. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Megatron σε ρομπότ μορφή.
Και εδώ έχουμε τον Megatron στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Wow! Πραγματικά κάνανε φανταστικό head sculpt εδώ πέρα με τη φιγούρα. Τρελαίνομαι για το πρόσωπο που του έχουν δώσει. Είναι πάρα πολύ movie accurate. Βλέπετε έχει και κόκκινη μπογιά για τα μάτια και χρυσή λεπτομέρεια εδώ πέρα στα δόντια. Πραγματικά έχω μείνει έκπληκτος με το κεφάλι του. Γενικά η φιγούρα φαίνεται αρκετά movie accurate. Εδώ άμα θέλετε αυτά μπορείτε να τα έχετε κλειστά, έτσι είναι, για να φαίνονται καλύτερα. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν ανοιχτά. Αυτά εδώ τα δάχτυλά του είναι από λαστιχένιο υλικό. Επίσης εδώ πέρα η λεπίδα και αυτή είναι από λαστιχένιο υλικό. Τώρα, είναι τέλειος αυτός? Όχι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτής της φιγούρας είναι αυτό εδώ, το μεγάλο το κενό. Είμαι σίγουρος πως κάποια knock-off εταιρεία θα μας δώσει fillers για αυτό εδώ το κενό. Τώρα τι μπορείτε να κάνετε γι' αυτό? Θα μπορούσαμε να ξεκουμπώσουμε από εδώ το backpack, κάπως έτσι, και να φέρναμε αυτά τα κανόνια προς τα κάτω και καλά να καλύβαμε λίγο το κενό, κάπως έτσι. Ναι, ok, δεν είναι και η τέλεια λύση, αλλά κάτι είναι γι' αυτό. Επίσης αυτά εδώ πέρα τα πτερίγια ξεκουμπώνουν πάρα πολύ εύκολα. Αλλά εντάξει, μικρό το κακό αυτό εδώ. Με λίγο βερνίκι νυχιών θα φτιαχτεί. Για να ξαναφέρω τα κανόνια προς τα πίσω. Αυτά πάντως τα κανόνια δεν θυμάμαι να τα είχε στην ταινία, αλλά τέλος πάντων δεν μας πειράζει τώρα αυτό. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι στρίβει αριστερά δεξιά και κοιτάζει τέρμα πάνω. Πολύ λίγες φιγούρες μπορούν να το κάνουν αυτό. Άμα φέρουμε τον σύνδεσμο από εδώ πέρα προς τα πάνω θα μπορέσουμε να κάνουμε το κεφάλι του να κοιτάει προς τα κάτω. Τα χέρια περιστρέφονται πλήρως, έρχονται πάνω ως εδώ. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα στο χέρι. Έχουμε λύγισμα εδώ στον αγκώνα. Τα τρία τα δάχτυλά του κινούνται αριστερά δεξιά σαν ένα κομμάτι. Τα δύο τα δάχτυλα τα από κάτω κινούνται μεμονωμένα αριστερά δεξιά. Τίποτα από εδώ πέρα από το κανόνι του. Μέση φυσικά δεν έχουμε. Τα πόδια πάνε μπρος ως εδώ, πίσω, πλάγια. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Το γόνατό του λυγίζει σε δύο σημεία, εδώ και εδώ. Μπορούμε φυσικά να το ψηλώσουμε κιόλας αν θέλουμε, αλλά ok, δεν θα φαίνεται φυσικό αυτό. Και έχουμε καταπληκτικό λύγισμα εδώ στον αστράγαλο. Καλή μπορώ να πω ότι είναι η άρθρωσή του για μια Voyager Class φιγούρα. Δεν είναι άσχημη. Να βάλουμε λίγο και αυτά εδώ τα πάνε. Βλέπετε έχει και πολύ ωραίο συμμαζεμένο backpack. Βλέπετε εδώ πέρα και τους προωθητήρες του. Πολύ όμορφες σκαλιστές λεπτομέρειες. Μου αρέσουν και αυτές εδώ πέρα οι έξτρα χρυσαφί λεπτομέρειες που έχει σε όλο το σημείο του σώματός του. Ωραίος είναι ο Megatron. Πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα των Dark of the Moon Topspin και δίπλα στον Human Alliance Skids. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα των The Last Night Berserker και δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα των Dark of the Moon Shockwave. Όπως βλέπετε ο Megatron είναι μια υπερυψωμένη Voyager Class φιγούρα. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Unique Toys Lockdown. Φυσικά η κλίμακα εδώ πέρα δεν είναι σωστή. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Studio Series Blackout.
καλή θα μπορούσα να πω πως είναι η κλίμακα εδώ. Δεν είναι άσχημη. Εσείς τι λέτε? Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Scrapyard Optimus Prime και δίπλα στον The Last Knight Optimus Prime. Πιστεύω πως η κλίμακα εδώ είναι πάρα πολύ καλή. Ο Megatron πάντα ήταν λίγο μεγαλύτερος από τον Optimus Prime στις ταινίες, οπότε η κλίμακα εδώ πέρα είναι τέλεια. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον The Last Knight Megatron. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark Energon Edition Megatron. Πολλές οι ομοιότητες όπως βλέπετε. Μακάρι η Hasbro να μας είχε δώσει ασημή μπογιά για αυτή τη φιγούρα. Θα έδειχνε πολύ καλύτερη. Να σας κάνω και ένα zoom στα κεφάλια τους, να δείτε λίγο τις διαφορές. Πιστεύω ότι η Studio Series έκδοση έχει καλύτερο head sculpt από ότι η Leader Class έκδοση. Τι λέτε εσείς? Εμένα μου άρεσε πιο πολύ αυτό εδώ πέρα το head sculpt από ότι αυτού. Είναι πιο movie accurate. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε το Megatron πίσω στην Cybertroniaική tank μορφή του. Τελικά συμπεράσματα. Αν εξαιρέσουμε το μεγάλο κενό στα πλάγια του σώματός του, το αποτέλεσμα είναι αρκετά ικανοποιητικό. Είναι ωραίο καλούπι για μια Voyager Class φιγούρα, πανέμορφες σκαλιστές λεπτομέρειες, ωραία άρθρωση και απλή μεταμόρφωση. Πολύ ωραία απεικόνιση του Megatron από την δεύτερη ταινία των Transformers. Σίγουρα το συνιστώ και πιστεύω αξίζει τα λεφτά του. Αυτό ήταν το review μου του Studio Series Megatron. Στηρίξτε το κανάλι μου αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας ένα like. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.